got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for collision in the night. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο. Καλώς ήρθατε στο Λουτράκι. Πείτε μου ποιος από εσάς δεν έχει έρθει σε αυτή την όμορφη πόλη. Πείτε μου ποιος δεν έχει πιει καφέ στο Λουτράκι. Ποιος δεν έχει σταματήσει στον ισθμό της Κορίνθου να φάει σουβλάκι. Ποιος δεν έχει πάει να παίξει στο καζίνο. Όμως είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εσάς δεν θα έχετε ανακαλύψει τα αξιοθέατα της πόλης. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ σήμερα, για να σας τα δείξω όλα. Πριν ξεκινήσουμε όμως για το Λουτράκι, θα πεταχτούμε μέχρι την Κόρινθο, που είναι τόσο κοντά, για να μάθουμε και μερικά δικά της ιστορικά αξιοθέατα. Είμαστε στην κεντρική πλατεία της Κορίνθου και γύρω από αυτή την πλατεία υπάρχουν τα περισσότερα εμπορικά καταστήματα. Ένα από τα ωραιότερα κτίρια είναι αυτό εκεί, το Δικαστικό Μέγαρο. Ο δρόμος που βλέπετε πίσω μου λέγεται Εθνικής Αντιστάσεως και αν τον πάρεις προς τα κάτω οδηγείσαι στην πλατεία Ελευθερίου Βενιζέλου, όπου οι ντόπιοι την φωνάζουν Φλίσβο. Και όταν φτάσετε εκεί θα δείτε και το έμβλημα της πόλης, που είναι ο Πήγασος. Η Κόρινθος έγινε η πρώτη πόλη στον κόσμο που τοποθέτησε το 2010 ενυπόγραφα ψηφιδωτά σε πεζοδρόμια. Τα ψηφιδωτά είναι έργα της αείμνηστης ζωγράφου Χαστούπη Παρούση. Βρισκόμαστε στην πλατεία του Φλίσβου, όπως λένε εδώ οι κάτοικοι, και πίσω είναι ο Πήγασος, ο οποίος γεννήθηκε από την ένωση του Ποσειδώνα με τη γοργόνα Μέδουσα. Και όπως λέει ο μύθος, ο μόνος που κατάφερε να τον δαμάσει ήταν ο Βελεροφόντης, ίσως ένας από τους σπουδαιότερους ήρωες εδώ της περιοχής, διότι όπως είπαμε τον δάμασε με την βοήθεια της Αθηνάς, που του έδωσε τα χαλινάρια την ώρα που εκείνος έπινε νερό στην Άνω Πυρήνη. Η πόλη ιδρύθηκε ως Νέα Κόρινθος το 1858 μετά από έναν καταστροφικό σεισμό, ο οποίος κατέστρεψε τον αρχικό οικισμό. Η πόλη αυτή προέρχεται από την αρχαία Κόρινθο, η οποία είχε ζωή πριν από το 3000 π.Χ. Το 1928 η πόλη χτυπήθηκε από έναν μεγάλο σεισμό και άφησε στο δρόμο 5.000 οικογένειες. Τότε ξαναχτίστηκε με σύγχρονες αντισεισμικές προδιαγραφές της εποχής. Το 1981, με έναν σεισμό 6,6 ρίχτερ, η πόλη έπαθε λιγότερες ζημιές λόγω των πολύ καλών προδιαγραφών που είχαν φτιαχτεί τότε. Είναι μια πολύ όμορφη πόλη με άψογη ρημοτομία και κάθετους δρόμους που οδηγούν εδώ, στη θάλασσα.
Ο Ακροκόρινθος οχυρώθηκε για πρώτη φορά από τον Κύψελο και τον γιο του, τύρανο Περίανδρο, τον 7ο με 6ο αιώνα π.Χ. και σιγά σιγά εξελίχθηκε σε Ακρόπολη. Το 1210 το κάστρο καταλαμβάνεται από τους Φράγκους και ο υπερασπιστής του, Λέων Γουρός, αυτοκτονεί πηδώντας έφυπος από τα τείχη. Το 1687 το κάστρο περνά στα χέρια των Ενετών, οι οποίοι το επισκευάζουν και του δίνουν τη σημερινή του μορφή. Το 1715 οι Τούρκοι καταλαμβάνουν το κάστρο. Όμως το 1823 με προτεργάτες τον Νοταρά, τον Σταϊκόπουλο και τον Γενναίο Κολοκοτρώνη, ύστερα από πολλές μάχες, έρχονται σε συμφωνία με τους Τούρκους και στις 26 Οκτωβρίου του 1823 εγκαταλείπουν τον Ακροκόρινθο. «21 χιλιόμετρα από την Κόρινθο και φτάνεις εδώ, στην αρχαία Κόρινθο, η οποία κατοικήθηκε από τα νεολιθικά χρόνια. Στον Όμηρο αναφέρεται ως Αφνιός, που σημαίνει πλούσιος, λόγω της έφορης γης της. Η οικονομική της άνθηση συνέβη τον 7ο και τον 6ο αιώνα. Στον Πελοποννησιακό πόλεμο οι Κορίνθιοι τάχθηκαν υπέρ των Σπαρτιατών, αλλά μετά από τη μάχη του Κορινθιακού πολέμου δεν μπόρεσαν ποτέ να ανακτήσουν τη δύναμή τους. Όλοι ξέρετε που βρισκόμαστε. Είμαστε στον Ισθμό, που εδώ ενώνεται η στερεά Ελλάδα με την Πελοπόννησο. Και αυτή η διόρυγα ενώνει τον Κορινθιακό κόλπο με τον Σαρονικό. Για πάμε όμως να δούμε τα πράγματα από την αρχή. Η πρώτη προσπάθεια για να ανοίξει η διόρυγα έγινε τον 7ο αιώνα π.Χ. από τον Περίανδρο. Όμως υπήρχαν πάρα πολλές τεχνικές δυσκολίες. Έτσι λοιπόν σκέφτηκε να κάνει μια χερσαία λίθινη ράμπα, ακριβώς αυτήν που βλέπετε, την ονόμασε Διολκό και έτσι θα μπορούσε να ρίχνει τα καράβια στη θάλασσα. Τον 32ο αιώνα μετά Χριστόν, επί βασιλείας Τιβέριου, έγινε μια δεύτερη προσπάθεια. Όμως εκεί δεν είχαν σύγχρονα μηχανήματα και την άφησαν στη μέση. Και έτσι έφτιαξαν έναν μηχανισμό ώστε να κυλάνε πάνω σε ξύλα τα καράβια, ώστε να μπαίνουν μέσα στη θάλασσα. Όπως ακριβώς γινότανε που κυλούσαν τις πέτρες για να φτιαχτούν οι πυραμίδες. Το 67 μετά Χριστόν όμως ο Νέρονας διέταξε 6.000 δούλους να σκάψουν με φτιάρια μια δίωδο. Όμως δεν κατάφεραν τίποτα, μόνο 700 μέτρα. Έτσι αυτή η διόρυγα μετά την απελευθέρωση από τους Τούρκους ξεκίνησε να φτιάχνεται και τελείωσε το 1893. Το Λουτράκι είναι αναγνωρισμένη Λουτρόπολη από το 1925. Στην αρχαιότητα λεγότανε Περαία Γη και ήταν η αγαπημένη πόλη των θεών. Προστάτηδά του η Θερμία Αρτέμιδα. Μετά το σεισμό του 1928 στην Κόρινθο, το Λουτράκι έπαθε τεράστια ζημιά. Έτσι λοιπόν ξαναχτίστηκαν μόνο 2 όροφα κτίρια. Όμως ήρθε ο τριπλός σεισμός του 1981 και έπαθε πάρα πολλές ζημιές.
Το πρώτο καζίνο στο Λουτράκι λειτουργήσε το 1930. Όμως το 1995 φτιάχτηκε ο καινούριος ναός του Τζόγου, που βέβαια έχει και ένα εξαιρετικό ξενοδοχείο. Το 1995 λοιπόν που φτιάχτηκε, εδώ ήταν το ξενοδοχείο Απόλλων, το οποίο είχε πέσει στο σεισμό του 1981. Είναι μια λιμνοθάλασσα 16 χιλιόμετρα από το Λουτράκι. Το μήκος της είναι 2 χιλιόμετρα και το πλάτος της 1 χιλιόμετρο. Το βάθος της 40 μέτρα. Στην αρχαιότητα ονομάζονταν Εσχατιώτης, αλλά και Γοργοπής, όνομα που πήρε από την Γόργη, την κόρη του Μεγαρέα, που πνίγηκε στη λίμνη. Ο τόπος ονομάζονταν Ιραίο λόγω του ιερού αφιερωμένου στην Ήρα. Γύρω στα 800 π.Χ. οικοδομήθηκε ο πρώτος ναός, που σήμερα δεν υπάρχει. Τον 6ο αιώνα χτίστηκε και ένας δεύτερος ναός. Όταν πας στο Λουτράκι, πρέπει οπωσδήποτε να βρεθείς σε αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο, γιατί συνδυάζει την αρχαία μας ιστορία και μια πανέμορφη θάλασσα. Ο φάρος με λαγκαβί λειτουργήσε το 1897 με πετρέλαιο. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο παρέμεινε σβηστός. Το 1947 λειτουργήσε ξανά και το 1982 έγινε ηλεκτρικός. Σήμερα μπορείς να πας να μείνεις και να κάνεις τις διακοπές σου σε αυτόν το φάρο. Απολαύστε θέα. Με αυτήν εδώ τη θέα θα κλείσουμε αυτό το επεισόδιο από το Λουτράκι. Ελπίζω να γνωρίσατε πολλά μέρη σήμερα, να μάθατε την ιστορία και βέβαια όταν επισκεφτείτε ξανά το Λουτράκι αλλά και την Κόρινθο να ξέρετε πού θα πάτε να δείτε τα αξιοθέατά τους. Εάν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.